Χαίρετε κυρίες και κύριοι. Εδώ πέρα θα δούμε πώς λειτουργούν το PDF με το Kindle Paperwhite 3 του 2017. Θέλω να δείξω αρχικά ένα-δυο προβλήματα τα οποία υφίστανται. Εδώ ας πούμε είναι ένα PDF. Θα πρέπει να το βάλουμε σε Land Space. Και κοιτάξτε εδώ τα γράμματα. Εδώ που λέει να υπερχειλίζει για μια απώλεια ελέγχου προς την Ανά και έχει πάει εδώ και μετά συνεχίζει το επόμενο. Αυτό είναι ένα πρόβλημα, να και εδώ ας πούμε ποιος. Εδώ πέρα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα το οποίο μέσω προγράμματος μπορούμε να αντιμετωπίσουμε με ένα πρόγραμμα που λέγεται Kindle του PDF. Το θέμα είναι ότι χρειάζεται κάποιο χρόνο και αυτό εδώ που έχει βγει 45 MB, ένα βιβλίο 800 σελίδες. Το άλλο βγαίνει 200. Παρ' όλα αυτά βλέπουμε ότι το να γίνεται λόγος για ταυτότητα και βλέπουμε ότι κόβει τη σελίδα, δηλαδή το περίπτωση δεν θα το ξαναδούμε, να, και κόβει τη σελίδα και συνεχίζει. Αυτό εδώ από άποψη το λιτώνουμε με τον εξής τρόπο. Εδώ υπάρχουν δύο προβλήματα. Το ένα, ότι εδώ δεν βλέπουμε τον αριθμό των σελίδων. Θα πρέπει να έχουμε ένα χαρτί στο οποίο να σημειώνουμε τα κεφάλαια που είναι με τη συγκεκριμένη μέθοδο. Δηλαδή να περνάμε τα PDF μέσα από αυτό το πρόγραμμα. Το άλλο που μπορούμε να κάνουμε είναι το εξής. Δεν γίνεται για όλα τα Kindle, ειδικά για τα πιο καινούργια είναι πιο δύσκολο, γιατί πρέπει να αποσυναρμολογηθεί και μετά να το κάνουμε jailbreak. Η συγκεκριμένη διανομή που είχε τούτο εδώ μπορούσε να κατέβει από 5.8.2 σε 5.6.4 για να γίνει jailbreak και να περάσουμε αυτό εδώ το σύστημα που λέγεται Core Reader, στο οποίο δεν τρέχει μόνο PDF, τρέχει Deja Vu και Mobi και EPUB και άλλες συστήματα. Αυτό εδώ, να κοιτάξτε, το πρόγραμμα που τρέξαμε πριν ήταν αυτό εδώ που είναι 3,9 MB το PDF. Βλέπουμε ότι αυτό το πρόβλημα αντιμετωπίζεται στο συγκεκριμένο βιβλίο με τον εξής τρόπο. Ανοίγει το PDF. Βλέπουμε μετά από τις κατάλληλες ρυθμίσεις ότι χρησιμοποιεί όλο το εύρος της οθόνης. Εδώ έχουμε μια εικόνα σε πόσες σελίδες τελειώνει το κεφάλαιο που διαβάζουμε ή σε ποια σελίδα είναι. Και αυτή η γραμμή που είδατε είναι που κόβει το κεφάλαιο του εδώ. Επίσης μπορούμε να το πάμε λίγο πιο πάνω που δεν μπορεί αυτά από την μάνα του, δηλαδή ότι χωρίς το jailbreak. Τώρα το PDF βλέπουμε ότι σε 5 δεύτερα μπορεί να εκτελέσει μέχρι ένα συγκεκριμένο αριθμό επαναλήψεων και ψιλοκολλάει. Ένας τρόπος που μπορούμε να το ξεπεράσουμε
είναι να μην το δουλεύουμε σαν PDF αλλά σαν déjà vu, όπως έχω δείξει στα προηγούμενα βίντεο. Το déjà vu τρέχει καλύτερα. Βλέπουμε ότι το PDF είναι 45 MB, το déjà vu είναι 15,3 μαζί με OCR 11,4 χωρίς. Και βλέπουμε ότι τρέχει πολύ πιο γρήγορα και έχουμε και καλύτερες αναλλαγές από ότι το Kindle του PDF και τρέχει πολύ γρήγορα. Μπορούμε να κρατήσουμε και σημειώσεις, highlight δηλαδή. Αυτές εδώ αποθηκεύονται σε μορφή εικόνας, όχι κείμενο, όχι δηλαδή το OCR. Κάποια στιγμή μπορεί να κάνουμε mark το OCR και όχι την εικόνα. Και είναι και το EPUB, το οποίο είναι 1 MB περίπου από τα 45,3 MB που βγαίνει το PDF και την ίδια ανάλυση στα 11,3 MB για ένα βιβλίο 800 τόσες σελίδες. Το οποίο μπορεί να υπάρχουν διάφορα ορθογραφικά λάθη και αυτός είναι ο λόγος που εγώ το διαβάζω σε μορφή déjà vu, γιατί μπορεί να υπάρχουν τα διάφορα ορθογραφικά παρά το γεγονός ότι μπορεί να γίνει καλό highlight και διάφορα συντακτικά λάθη. Παρ' όλα αυτά, επειδή είναι πολυτονικό βγαίνουν τα διάφορα ζητήματα, δεν γλιτώνουμε συντακτικά και ορθογραφικά, αλλά αν δεν έχουμε πρόβλημα, αυτός δεν είναι ένας πολύ καλός τρόπος για να γίνεται η ανάγνωση των PDF. Μπορεί να γίνουν και πάρα πολλές ρυθμίσεις, να αυξομοιώσουμε τα γράμματα, να γίνουν πιο έντονα ή όχι. Το ίδιο και σε αυτό εδώ με τις πηγές. Μπορούμε να αλλάξουμε το πόσο έντονα θα τα δείχνει ή όχι. Εδώ μπορούμε να αλλάξουμε το πόσο έντονα έχει. Τα PDF εδώ τρέχουν γρήγορα γιατί έχει σχετικά το συγκεκριμένο μοντέλο πολύ γρήγορα το εξεργαστεί σε πιο παλιά μοντέλα. Ας πούμε τούτο εδώ που είναι 8 ίντσες. Ας πούμε εδώ το πιάνει όλο. Τέλος πάντων. Αυτό εδώ είναι déjà vu, το τρέχει τόσο γρήγορα, έχει πιο άργιες αναλλαγές η σελίδα, ωστόσο εδώ φαίνεται καλύτερα, δεν φαίνεται καλά από την κάμερα, αλλά φαίνεται καλύτερα στο μάτι. Και επίσης ότι δεν χρειάζεται τόσο πολύ χώρος. Αυτό εδώ είναι σχεδόν διπλάσιο. Δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται. Και ότι αυτό εδώ που είναι πιο παλιό χρειάζεται, έχει εγκατασταθεί co-reader, χρειάζεται, τρέχει déjà vu αυτή τη στιγμή, το PDF κολλάει πάρα πολύ. Και απλά θέλω να πω ότι αυτό εδώ χρειάστηκε 3 μέρες για να γίνει το jailbreak με ψάξιμο και δουλειά. Μια υπόθεση η οποία κατάει κάνα 20 λεπτά άμα ξέρουμε ακριβώς τι χρειάζεται. Αυτό εδώ ούτε ένα λεπτό δεν μου πήρε, ένα drag and drop ήταν για να γίνει το jailbreak. Και κάποια Kindle που είναι πιο πρόσφατα πρέπει να αποσυναρμολογηθεί και να γίνει hardware jailbreak, δηλαδή πρέπει να μπουν κάτι άλλες πλακέτες πάνω και μετά να αφαιρεθούν και να γίνουν συγκολλήσεις που είναι εξαιρετικά δύσκολο και να κινδυνεύουμε πολλά λεφτά. Αυτό εδώ βέβαια, σε αυτό εδώ το διαβάζω πλέον
βιβλία και είναι ένα αποτέλεσμα το οποίο δεν ξέρω πόσο καλά φαίνεται, αλλά είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει σε επίπεδο εικόνας. Βέβαια, για να υπάρξει αυτό το αποτέλεσμα χρειάζεται όλη η επεξεργασία να γίνει με αυτόν τον τρόπο που έχει περιγραφεί στα παραπάνω βίντεο και είναι ό,τι πιο κοντά σαν ομοίωμα υπάρχει στις σελίδες του βιβλίου. Αυτά από μένα. Καλή ανάγνωση, καλό βίντεο σε όποιον και αν ποτέ πρόκειται να ασχοληθεί. Γεια σας.